Hello guys, εδώ Alan εδώ και σήμερα παίζουμε Blitz Royale Games στο Hypixel Server. Θέλω να πω ένα συγγνώμη που δεν έκανα τόσο καιρό βίντεο. Απλά είχα πολλές δουλειές και δεν προλάβαινα. Επίσης, βασικά όχι επίσης, ναι, επίσης έχω, βασικά ναι, τέλος πάντων, έχω το τέτοιο, το slimy kit, level 5, από ό,τι θυμάμαι. Πού είσαι? Ναι, το ξέρω, δεν είμαι τόσο καλός στο PvP, αλλά γι' αυτό τώρα κρίνεται και καλά. Θέλω τα ποτάκια σου. Ευχαριστώ. Δεν είχε ποτάκια. Τα έχω ήδη. Ποτέ. Δεν αρέσει. Γάμω το Facebook. Ναι. Παιδιά, sorry αυτό. Δεν είμαι τόσο καλός. Λοιπόν, πήραμε όμως 2 kill. Λοιπόν, τέλος πάντων. Θα τα πούμε στο επόμενο game. Guys, επιστρέψαμε και παίζουμε αυτή τη φορά στην Shroom Valley. Ναι, Valley, ναι. Πριν ξέχασα να αναφέρω σε ποια πιστεύασταν. Σε ποιο map. Δεν πειράζει όμως. Ελπίζω αυτή τη φορά να τα πάμε καλύτερα από πριν. Πριν πήραμε 2 kill, αλλά πεθάναμε γρήγορα σχετικά. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε. Για να δούμε θα πάρουμε. Nice. Τι θέλω να πω. Α, ναι. Το επόμενο βίντεο, λογικά, θα είναι Minecraft Survival σειρά. Λογικά. Πείτε μου στα comments άμα θα θέλετε να δείτε Survival σειρά Minecraft. Και αν θέλετε θα κάνω, αν δεν θέλετε δεν θα κάνω. Εγώ το ψήνω. Είναι γενικότερα το Minecraft ένα παιχνίδι που μου αρέσει. Α, επίσης γράψτε μου αν θέλετε να κάνω και League of Legends. LOL δηλαδή. Γάμω το. Εσύ εδώ πεθάνεις τώρα. Θα σου πω εσύ. Αμάν. Νομίζω ότι δεν το κι αυτός. Μπαμ. Σόφα. 3 HP. Snow Golem. Πες μου ότι είχε το Snow Golem. Αυτός πρέπει να έχει το Snow Golem. Ναι, αυτό έχει. Nice. Τέλος πάντων, μια χαρά είμαστε. Iron Axe. Nice. Τέλος πάντων. Άκουσα χτύπημα. Οπ, δεν τον φίλο μας εδώ. Πες μου δεν έχει να βαράει. Όντως τώρα. Ευχαριστώ για το Golden Apple, nice. Όχι και power. Έχω 2 level, αλλά πού είναι τώρα το spawn? Τα Snow Golems θα τα κρατήσω για το τέτοιο, για το deathmatch. Πού είναι τώρα όμως? Όπα, βλέπω κάποιον εκεί. Ω, αυτός είναι καλός. Εντάξει, πάω κρεπέρ του. 4 έτσι πήρε.
Έλα. Σόφα. Και έχουμε damage aspect. Όχι, το πέταξα. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Όχι στο short. Όντως. Λοιπόν, να κρατήσω για την ώρα το axe. Γιατί το axe είναι καλύτερο από το stone sword. Όχι ρε. Με είδε. Νομίζω είναι λίγο έτσι. Όχι, είναι 20. Λοιπόν, θα παίξουμε με bow τώρα. Παλεύουμε. Τώρα είναι ώρα. Δώσε μου το άλλο σόρτσο. Όχι ρε. Sorry guys. Έχασα. Δεν πειράζει όμως. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι. Μου άρεσε. Τέλος πάντων. Θα τα πούμε στο επόμενο game. Hello guys, επιστρέψαμε. Και αυτή τη φορά σε ποιο μαπ παίζουμε. Παίζουμε τώρα βασικά. Guys, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θα τα πάμε. Πριν τα πήγαμε σχετικά. Δεν πρόλαβα τίποτα. Πριν τα πήγαμε σχετικά καλά. Αλλά τώρα δεν ξέρω πώς θα τα πάμε. Ελπίζω να πάμε καλά. Nice. Άσε με βρε καθυστέρω. Τι θες τώρα? Άντε φύγε. Έλα κάτι δεν έχει εδώ ωραίο. Τίποτα. Ρε καθυστερημένη. Κοίτα εδώ. Καλά κάτσε να πάρω το κίνγκα σου πω. Καθυστερημένη. Σόφα. Επιτέλους. Τέλος πάντων. Πήραμε και το τσέλος τώρα. Μια χαρά. Τι είναι αυτός ρε? Τι ήταν αυτός ρε? Ντούκι. Ναι. Τέλος πάντων. Πάμε άλλο ένα game. Ναι. Πάμε το τελευταίο game. Ναι, πάμε. Και επιστρέψαμε και παίζουμε στο map Sylum ή Kaelum. Ναι, κάπως έτσι προφέρεται. Τέλος πάντων. Και ελπίζω αυτή τη φορά να τα πάμε καλά. Ναι. Επίσης θυμήθηκα να πω το όνομα του map. Ναι. Κάτι σημαντικό. Ωραία. Πάμε. 4, 3, 2, 1. Ξεκινάμε. Παιδιά, έχω full armor από τώρα. Εκτός από chestplate. Μη με ρίξεις από κάτω, καθυστερημένο παιδί της κοινωνίας. Δεν ξέρω γιατί ρίτζαρα τόσο. Αλλά τέλος πάντων. Ελπίζω να έχει τίποτα. Ναι. Τέλος πάντων, ας πάμε να πάρουμε αυτό το chest. Να, τώρα έχω full armor. Ενώ δεν έχεις ούτε ένα chest εδώ μέσα. Τι είναι αυτό το σπίτι, χάνεσαι. Ούτε ένα chest. Ούτε ένα... Τι, ένα chest. Oh, nice. Όχι άλλος. Όχι λάθος, αυτό είναι καλύτερο.
Μια χαρά είμαστε. Από εδώ έχει... Όχι, δεν έχει κάτι. Τότε πάμε κάτω. Πήραμε και το kit. Από εδώ έχει τίποτα από ένα chest. Oh, nice. Τώρα μαζεύω λεφτά για να αναβαθμίσω το kit μου. Να το πάω level 6. Πέσω στο νερό, πέσω στο νερό. Καλά, εντάξει. Χρόνια εξάσκηση. Να ένας, πάμε να το ανοίξουμε από κάτω. Ή να το πάρουμε τα items. Ένα από τα δύο. 4 players μόνο. Δηλαδή, έχω μείνει εγώ και άλλες 3. Όπα. Γεια σου φίλε. Αυτό θέλω. Είμαι full iron από leggings. Όχι ρε γάμο. Όχι ρε γάμο, όχι ρε γάμο. Δεν ξέρω γιατί να βάζα τα slimes. Τέλος πάντων. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πείτε μου στα comments αν θέλετε να κάνω survival σειρά, ναι ή όχι. Αυτά. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Γράψτε comment για να μου πείτε αν σας άρεσε το βίντεο ή όχι. Κάντε ένα subscribe για να ενημερώνεστε πότε ανεβάζω βίντεο. Και θα τα δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.